Γεια σας και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε εσάς, χρόνια πολλά σε εμάς, χρόνια πολλά στο MOTV, χρόνια πολλά στις οικογένειές σας, βαρέ. Να είστε καλά, να έχετε τις πιο ζεστές, τις πιο όμορφες γιορτές. Να μας φωτίσει που λέει ο Θεός, το πνεύμα των Χριστουγέννων. Να κάνουμε ωραίες πράξεις. Να τις κάνουμε όλο τον χρόνο βέβαια, όχι μόνο αυτές τις μέρες. Λοιπόν, σας καλωσορίζω σε ένα Mad Top 20 Weekly, ένα γιορτινό εορταστικό με πολύ μουσική. Αράξτε όπου και αν βρίσκεστε, στο χωριό σας, στον καναπέ του σπιτιού σας, είστε σε κάποια καφετέρια έξω και μας βλέπετε. Θέλω να περάσετε καλά. Έρχεται το επόμενο ωραίο δίωρο μόνο με πολύ μουσική και μόνο θετική ενέργεια. Πάμε στο νούμερο 20 να ξεκινήσουμε δυναμικά με τη μία φοβερή μοναδική λαϊκή φωνή της Πάολα που μας λέει πόσες φορές στο νούμερο 20. Ενώ στο νούμερο 19 έρχεται το τραγούδι που λέει Zoo από Μηδενιστή και Animando featuring Booty Panda. Πάμε να ξεκινήσουμε δυναμικά και επιστρέφω για τη συνέχεια.